Αγαπητές συναδέλφοι σας και αγαπητοί συνάδελφοι, καλησπέρα. Είναι για μένα λίγο άχαρο να βιντεοσκοπώ αυτή την παρουσίαση, όπως ίσως για σας θα είναι άχαρο να την παρακολουθήσετε, γιατί πραγματικά ήθελα πάρα πολύ να είμαι μαζί σας και να συναντήσω αγαπημένους συναδέλφους και φίλους. Θα ήθελα να ευχαριστήσω και εσάς που μείνατε ως το τέλος του συνεδρίου και παρακολουθείτε αυτή τη στιγμή το συμπόσιό μας, αλλά θερμά και τον κύριο Κούλη για την πρόσκλησή του να συμμετάσχω στο συμπόσιο αυτό. Θα προσπαθήσω να είμαι σύντομη, γνωρίζοντας πόσο κουραστική ή δύσκολη μπορεί να είναι στην παρακολούθησή της μια βιντεοσκοπημένη παρουσίαση, χωρίς ωστόσο να αδικήσω το σημαντικό θέμα για το οποίο θα μιλήσω σήμερα. Θα ξεκινήσω με μια σύντομη περιγραφή της δομής της σημερινής ομιλίας. Αρχικά θα κάνω μια πολύ σύντομη αναφορά στο βιοψυχοκοινωνικό μοντέλο για να θυμηθούμε τις τρεις διαστάσεις που επηρεάζουν την ψυχική μας και όχι μόνο υγεία. Θα σας δώσω έναν ορισμό της πνευματικότητας και της θρησκευτικότητας και θα δούμε μαζί δύο ερωτηματολόγια αξιολόγησης για να καταλάβουμε λίγο τις ομοιότητες αλλά και τις διαφορές αυτών των ενιών. Θα κάνω μια σύντομη αναφορά, γιατί είμαι σίγουρη ότι ο κύριος Κούλης θα έχει κάνει πιο εκτεταμένη αναφορά στο ερώτημα γιατί το θέμα της θρησκευτικότητας και πνευματικότητας είναι σημαντικό. Θα δούμε λιγάκι τι προσπάθειες απαρτίωσης έχουν γίνει της πνευματικότητας, θρησκευτικότητας στην κλινική πράξη. Θα μιλήσουμε για την πνευματική επάρκεια και τη δεξιότητα που χρειάζονται οι θεραπευτές, τη θεραπευτική σχέση και πώς αυτή επηρεάζεται από θέματα πνευματικότητας και θρησκευτικότητας. Και τέλος θα σας κάνω μια σύντομη αναφορά σε μελέτες αποτελεσματικότητας. Υπάρχουν πάρα πολλές μελέτες. Έχω διαλέξει μερικές συστηματικές ανασκοπήσεις και μετααναλύσεις για να μην μπούμε στη διαδικασία να συζητάμε πολυάριθμες μελέτες αποτελεσματικότητας. Και τέλος θα κλείσουμε με κάποια συμπεράσματα. Να αναφέρω ότι η ομιλία αυτή αφορά κυρίως συναδέλφους που δεν έχουν αναπτύξει κάποια πνευματική επάρκεια και πιστεύω ότι τουλάχιστον έτσι όπως είναι τα πράγματα στο ελληνικό πλαίσιο είναι πάρα πολύ δύσκολο για έναν εκπαιδευόμενο θεραπευτή κλινικό να αναπτύξει τέτοιου είδους επάρκεια, γιατί δεν υπάρχουν σχετικά μαθήματα, δεν υπάρχει σχετική εκπαίδευση η οποία να είναι ενσωματωμένη στα εκπαιδευτικά προγράμματα των κύριων σχολών ψυχοθεραπείας, όπως είναι η γνωσιακή συμπεριφορική, η ψυχοδυναμική, η προσωποκεντρική κτλ. Ένας από τους λόγους για την έλλειψη αυτή είναι η έλλειψη κατευθυντηρίων οδηγιών για το πώς κανείς μπορεί να απαρτιώσει τέτοια θέματα, να ενσωματώσει τέτοια θέματα στην κλινική ή ψυχοθεραπευτική πράξη. Αλλά επίσης υπάρχουν και άλλοι λόγοι, όπως ο φόβος ότι θα προσβάλλω τον θεραπευόμενό μου, αν μιλήσω για τέτοια θέματα, ο φόβος για την άγνοια που μπορεί να έχω και τι συνέπειες μπορεί να έχει αυτό στη θεραπευτική σχέση και θεραπευτική πράξη, αλλά και μία δυσκολία σε σχέση με το αν θα επηρεάσω το θεραπευόμενό μου προς έναν λάθος δρόμο όσον αφορά την πνευματικότητα και τη θρησκευτικότητα. Δηλαδή, πολλές φορές οι θεραπευτές φοβούνται μήπως προσιλητήσουν το θεραπευόμενο μέσα από τις δικές τους θρησκευτικές ή πνευματικές πεποιθήσεις ή μήπως αντιθέτως τους αποθαρρύνουν από το να αποδεχτούν τις πεποιθήσεις που έχουν οι ίδιοι οι θεραπευόμενοι. Θα κάνω μια σύντομη αναφορά στο βιοψυχοκοινωνικό μοντέλο. Όπως όλοι θυμόμαστε από την εκπαίδευσή μας, οι πρώτες προσπάθειες αντιμετώπισης των ψυχικών προβλημάτων, των ψυχολογικών προβλημάτων, ήταν βιολογικές και φαρμακευτικές, μέχρι που ξεκίνησε να έρχεται στην επιφάνεια, ο ρόλος των ψυχολογικών παραγόντων, κυρίως μέσα από τη δουλειά θεραπευτών όπως ο Φρόιντ. Σήμερα οι κλινικοί και οι ψυχοθεραπευτές δεχόμαστε και λειτουργούμε με βάση το βιοψυχοκοινωνικό μοντέλο, δηλαδή θεωρούμε ότι η ψυχική υγεία εξαρτάται και επηρεάζεται από παράγοντες βιολογικούς, ψυχολογικούς, ενδογενείς, κοινωνικούς και περιβαλλοντικούς. Όλοι αυτοί οι παράγοντες αλληλεπιδρούν μεταξύ τους, με αλληλεπιδράσεις οι οποίες είναι πολύπλοκες πολλές φορές να κατανοηθούν και να καταγραφούν στην έρευνα. Ωστόσο, έχουν πάρα πολύ μεγάλο ρόλο στην εμφάνιση των ψυχικών και όχι μόνο και των σωματικών προβλημάτων.
Όπως παρατηρήσατε, οι έννοιες της πνευματικότητας και της θρησκευτικότητας δεν συμπεριλαμβάνονται στο βιοψυχοκοινωνικό μοντέλο. Ωστόσο, είναι σαν να αγνοείται μία πολύ σημαντική πτυχή της ανθρώπινης εμπειρίας. Όταν μιλάμε για πνευματικότητα, δεν αναφερόμαστε οπωσδήποτε σε ανθρώπους οι οποίοι είναι θρησκευόμενοι και έχουν μία σχέση με έναν συγκεκριμένο Θεό, έχουν κάποιους κανόνες θρησκείας που ακολουθούν ή μπορεί να ακολουθούν συγκεκριμένες πρακτικές θρησκευτικές. Εδώ μιλάμε για μια προσπάθεια κατανόησης των ερωτημάτων που αφορούν τη ζωή και τη σχέση που έχει αυτή με το ιερό και το εκροβατικό, τη σχέση που κάποιοι θεραπευόμενοι αναζητούν και έχει να κάνει με τον εσωτερικό τους εαυτό, αλλά και την αναζήτηση τελικά του νοήματος της ζωής και του σκοπού της ζωής που ζουν οι θεραπευόμενοι. Αντίθετα, η θρησκευτικότητα είναι μια εντελώς διαφορετική έννοια. Αφορά κυρίως τη θρησκεία, αφορά κυρίως άτομα τα οποία ακολουθούν ένα οργανωμένο σύστημα πεποιθήσεων και πρακτικών και τελετουργιών και συμβόλων και η θρησκευτικότητα στοχεύει στη διευκόλυνση της εγκύτητας μεταξύ των ατόμων και μιας ανώτερης δύναμης ανάλογα με την εκάστοτε θρησκεία. Στη συγκεκριμένη διαφάνεια έχω αντιπαραβάλει δύο ερωτηματολόγια που αξιολογούν τη θρησκευτικότητα και την πνευματικότητα αντίστοιχα, για να δείτε λοιπόν τις ομοιότητες και τις διαφορές τους. Κυρίως διαφορές, αλλά υπάρχουν και κάποιες ομοιότητες. Για παράδειγμα, στην πρώτη κλίμακα που αξιολογεί τη θρησκεία, την πίστη, βλέπετε κάποια ερωτήματα τα οποία, όπως το πρώτο ερώτημα, η πίστη μου είναι πολύ σημαντική για μένα, προσεύχομαι καθημερινά, η πίστη μου είναι μια πηγή έμπνευσης για μένα, η πίστη μου δίνει νόημα και σκοπό στη ζωή μου, θεωρώ ότι είμαι αρκετά ενεργός όσον αφορά την πίστη μου και την Εκκλησία, η πίστη μου παίζει σημαντικό ρόλο στο ποιος είμαι σαν άτομο. Έτσι βλέπετε, υπάρχει λοιπόν εδώ πέρα μια ομοιότητα με κάποια ερωτήματα που θα δούμε στην κλίμακα της πνευματικότητας. Θα παρατηρήσετε ότι στην κλίμακα της πνευματικότητας δεν υπάρχει απαραίτητα μία πίστη σε ένα συγκεκριμένο Θεό, ένα Θεό που αφορά μια συγκεκριμένη οργανωμένη θρησκεία, αλλά τα άτομα, όπως βλέπετε στο ερώτημα 9, μπορεί να πιστεύουν σε μια ανώτερη δύναμη ή μπορεί να πιστεύουν στην σοφία του σύμπαντος. Βλέπετε στο ερώτημα 11, μπορεί να πιστεύουν ότι η γη είναι ιερή. Στο ερώτημα 1, βρίσκω σκοπό στη ζωή μου και στις εμπειρίες μου, έχω μία αίσθηση σκοπού γενικότερα και νοήματος, είμαι χαρούμενος για το άτομο που έχω γίνει, υπάρχει κάτι ιερό στην καθημερινότητά μου. Βλέπετε λοιπόν πόσο ευρύτερη έννοια είναι η πνευματικότητα, η οποία προφανώς συμπεριλαμβάνει και τη θρησκευτικότητα, αλλά όπως είπαμε δεν σχετίζεται με κάποια οργανωμένη θρησκεία από αυτές που γνωρίζουμε. Ελπίζω να σας έδωσα μια μικρή γεύση της ομοιότητας και της διαφοράς ανάμεσα στις δύο έννοιες. Για να πάμε τώρα να συζητήσουμε γιατί το θέμα αυτό είναι σημαντικό. Σε ένα ερευνητικό κέντρο της Αμερικής, το Pew Research Center, σε μελέτες οι οποίες είναι πρόσφατες του 2023, βρέθηκε ότι περίπου το 83% των ενηλίκων στις Ηνωμένες Πολιτείες πιστεύει ότι οι άνθρωποι έχουν ψυχή ή πνεύμα εκτός από το φυσικό του σώμα. Το 81% υποστηρίζει ότι υπάρχει κάτι πνευματικό πέρα από το φυσικό κόσμο, ακόμα και αν εμείς οι άνθρωποι δεν μπορούμε να το δούμε. Το 74% υποστηρίζει ότι υπάρχουν κάποια πράγματα που η επιστήμη δεν μπορεί να εξηγήσει. Εδώ θα βάλω ένα ερωτηματικό και θα πω ακόμα, ίσως. Το 45% δηλώνει ότι είχε ξαφνικά την αίσθηση της σύνδεσης με κάτι πέρα από αυτόν τον κόσμο. Το 38% δηλώνει ότι είχε την έντονη αίσθηση ότι κάποιος που έχει πεθάνει επικοινωνούσε μαζί του από το υπερπέραν. Και το 30% δηλώνει ότι έχει συναντήσει, έχει μια προσωπική συνάντηση με ένα πνεύμα ή μια αόρατη πνευματική δύναμη. Βλέπετε κάτω από την πίτα ότι το ίδιο κέντρο σε μελέτες που έχει κάνει, πρόσφατες, όχι πάρα πολύ πίσω, προσπάθησα να βρω πρόσφατες μελέτες για να έχουν νόημα στην κοινωνία που ζούμε τώρα. Δεν θα έχει νόημα να μιλάμε για τη θρησκευτικότητα της δεκαετίας του 60 ή του 80. Βλέπετε λοιπόν ότι με βάση ευρήματα πάρα πολύ πρόσφατα, του 20, του 21, του 22, του 23,
πάνω από το 80% του παγκόσμιου πληθυσμού ανήκει σε κάποια οργανωμένη θρησκεία. Επομένως, οι πιθανότητες να συναντήσουμε έναν θεραπευόμενο, θρησκευόμενο στην κλινική μας πράξη είναι πάρα πολύ μεγάλες. Επομένως, οι θεραπευτές, κατά μία έννοια, είμαστε υποχρεωμένοι να αναπτύξουμε τις δεξιότητες εκείνες και την επάρκεια που χρειάζεται για να δουλέψουμε με τους θεραπευόμενούς μας, οι οποίοι συχνά μπορεί να φέρουν στη θεραπεία θέματα πνευματικότητας, θρησκευτικότητας, σύνδεσης με τον Θεό, σύνδεση με τον εσωτερικό εαυτό, έλλειψη νοήματος στη ζωή τους, νοήματος και σκοπού κτλ. Εδώ έχω συμπεριλάβει μία διαφάνεια που αφορά το πώς συνδέεται η πνευματικότητα και η θρησκευτικότητα με την ψυχική υγεία. Δεν θα επεκταθώ, γιατί είμαι σίγουρη ότι ο κύριος Κούλης κάλυψε αρκετά το θέμα. Έχω συμπεριλάβει εδώ μόνο μία ανασκόπηση 3.300 μελετών, η οποία έδειξε, δεν μιλάμε για μία και δύο μελέτες λοιπόν, ότι τα άτομα που έχουν υψηλά scores στην πνευματικότητα ή και τη θρησκευτικότητα, από τη μία, αναφέρουν χαμηλότερα επίπεδα κατάθλιψης, αυτοκτονικότητας, άγχους και χρήσης αλκοόλ ή χρήσης ουσιών. Από την άλλη, δεν μπορούμε να αγνοήσουμε και τις παρενέργειες που μπορεί να έχει, κυρίως στη θρησκευτικότητα, και αναφέρομαι στη θρησκευτικότητα γιατί αφορά πολλές φορές συγκεκριμένες πεποιθήσεις, κανόνες, αξίες που τα άτομα αισθάνονται ότι έχουν παραβιάσει. Επομένως, υπάρχουν κάποιες σκέψεις ότι θα τιμωρηθούν από το Θεό, ότι θα απορριφθούν από τη θρησκευτική κοινότητα ή ακόμα και από την οικογένειά τους. Μπορεί σε κάποιες περιπτώσεις να είναι θύματα βίας και κακοποίησης εξαιτίας των θρησκευτικών τους πεποιθήσεων ή της έλλειψης θρησκευτικών πεποιθήσεων. Άρα λοιπόν πολλές φορές μπορεί ένα άτομο να οδηγηθεί σε φτωχή ψυχική υγεία, αν μπορούμε να το πούμε έτσι, εξαιτίας ακριβώς πεποιθήσεων θρησκευτικών. Για παράδειγμα, ένα άτομο το οποίο μπορεί να ανήκει στη ΛΟΑΤΚΙ κλάς κοινότητα, πολλές φορές μπορεί να αποδοκιμαστεί από άτομα θρησκευόμενα, μπορεί και να κακοποιηθεί ακόμα λεκτικά ή ψυχολογικά ή και σωματικά, και τα κίνητρα που πολλές φορές αναφέρουν οι άνθρωποι είναι θρησκευτικά. Έτσι, οπότε πρέπει να το έχουμε αυτό υπόψη μας. Επίσης, το θέμα αυτό είναι σημαντικό γιατί οι θετικές, ας το πούμε, οι λειτουργικές πνευματικές ή θρησκευτικές πεποιθήσεις βοηθάνε στην επούλωση τραυμάτων, μπορεί να αποτελέσουν για ένα θεραπευόμενο αυτό που λέμε υγιείς εφεδρείες και να βοηθήσουν το θεραπευόμενο και το θεραπευτή να εκμεταλλευτούν αυτές τις υγιείς εφεδρείες για να επουλώσουν τραύματα, να επεξεργαστούν συναισθήματα όπως της ενοχής που προέρχονται από την ανελαστική και αυστηρή ανατροφή. Επίσης, το θέμα αυτό είναι σημαντικό γιατί επηρεάζει την ποιότητα της θεραπευτικής σχέσης και της θεραπευτικής σημασίας. Θα δούμε σε λίγο μία διαφάνεια από μία έρευνα που έχει γίνει λίγο πίσω, το 2011, όπου έγινε μία προσπάθεια διερεύνησης των παραγόντων που παίζουν ρόλο στη θεραπευτική σχέση και θα δούμε στην αμέσως επόμενη διαφάνεια. Βλέπουμε εδώ μία προσπάθεια της τρίτης ομάδας εργασίας, του τομέα 12 και 29 της Αμερικανικής Ψυχολογικής Εταιρείας, η οποία προσπάθησε να συλλέξει τα χαρακτηριστικά που χρειάζεται να έχει η θεραπευτική σχέση για να είναι αποτελεσματική. Έτσι, χαρακτηριστικά τα οποία προέρχονταν από εμπειρικές μελέτες. Δεν θα διαβάσω όλα αυτά που υπάρχουν στον πίνακα. Πιστεύω ότι πολλά από αυτά τα ξέρετε, δηλαδή μια δυνατή συνομαχία στην ατομική ψυχοθεραπεία, η θετική εκτίμηση του θεραπευόμενου, η γνησιότητα και η αυθεντικότητα του θεραπευτή κτλ. Βλέπετε όμως ότι όλα αυτά τα στοιχεία της σχέσης είναι χωρισμένα σε 3 κατηγορίες. Δηλαδή κάποια στοιχεία είναι εμπειρικά αποδεδειγμένα ότι είναι αποτελεσματικά όσον αφορά την ποιότητα της θεραπευτικής σχέσης. Ένα από αυτά τα στοιχεία και η μέθοδος που
προτείνει η Αμερικανική Ψυχολογική Εταιρεία να χρησιμοποιήσει ένας θεραπευτής για να ενδυναμώσει σχέση, είναι η θρησκεία και η πνευματικότητα. Οι άλλες δύο κατηγορίες αφορούν πιθανώς αποτελεσματικά στοιχεία της σχέσης ή πολλά υποσχόμενα ε, ε, χαρακτηριστικά της σχέσης. Θα πω εδώ ότι, όπως ανέφερα και πριν, η μελέτη αυτή ήταν του 2011, είναι αρκετά πίσω. Το πιθανώς και το πολλά υποσχόμενα σημαίνει ότι υπήρχε κάποια εμπειρική βάση, αλλά δεν ήταν αρκετή για να καταλήξει η ομάδα αυτή εργασίας, η τρίτη ομάδα εργασίας της APA, στο συμπέρασμα ότι αυτά τα στοιχεία είναι αποδεδειγμένα σημαντικά, χωρίς να σημαίνει ότι δεν είναι, απλά έλειπε η περαιτέρω έρευνα. Είναι επομένως σημαντικό, ακόμα και από τις πρώτες συνεδρίες που κάνουμε με ένα θεραπευόμενο, να αξιολογούμε, να τον ρωτάμε για το πώς θα ήθελε να συμπεριληφθεί αυτή η τέταρτη διάσταση στη θεραπεία του. Βλέπουμε εδώ, σε αυτή τη διαφάνεια, το βιοψυχοκοινωνικό πνευματικό μοντέλο. Έχει προσταθεί λοιπόν και η τέταρτη διάσταση, η οποία αφορά τη σύνδεση με το Θεό, αφορά τη σύνδεση με τον εσωτερικό μας ή τον ανώτερο εαυτό, το αίσθημα σκοπού στη ζωή κτλ. Επειδή βλέπω ότι ο χρόνος περνάει, γιατί μπορώ να δω το ρολόι τη στιγμή που βιντεοσκοπώ, θα αφήσω αυτή τη διαφάνεια εδώ. Είναι ένα καινούριο division στην Αμερικανική Ψυχολογική Εταιρεία που αφορά τη θρησκεία και την πνευματικότητα. Σας έχω βάλει και links. Όταν λέω θα αφήσω αυτή τη διαφάνεια εδώ, στο τέλος της παρουσίασης έχω το email μου, στο οποίο μπορείτε να μου στείλετε ένα mail αν χρειάζεστε τις διαφάνειες αυτές της παρουσίασης για να μπορέσετε να έχετε πρόσβαση στις πηγές που έχω παραθέσει. Τι είναι λοιπόν η πνευματική και θρησκευτική ψυχοθεραπεία? Αφορά τα γνωστά μας ψυχοθεραπευτικά μοντέλα, τη γνωσιακή συμπεριφορική, τα προσωποκεντρικά μοντέλα, τα ψυχοδυναμικά κτλ., τα οποία ωστόσο ενσωματώνουν τις πνευματικές και θρησκευτικές πεποιθήσεις και πρακτικές του θεραπευόμενου. Και δεν είναι ανάγκη να ενσωματωθούν με έναν τρόπο που έχει να κάνει με το αν ο θεραπευόμενος έχει κάποιες πνευματικές ή θρησκευτικές αναζητήσεις οπωσδήποτε. Μπορούν να ενσωματωθούν και σε πιο απλές καθημερινές εκφάνσεις της ζωής του θεραπευόμενου, εφόσον, όπως είπαμε, κάτι τέτοιο είναι αίτημά του. Αλλά για το θεραπευόμενο πραγματικά μπορεί να αποτελεί η πνευματικότητα και η θρησκευτικότητα να αποτελούν υγιείς εφεδρίες από τις οποίες ο θεραπευτής θα πιαστεί για να δουλέψει με τον θεραπευόμενό του. Πολύ γενικά, γιατί σε λίγο θα σας δείξω και μερικές διαφάνειες που αφορούν τις δεξιότητες και τη γνώση που χρειάζεται να έχουν οι κλινικοί ή οι θεραπευτές, θα πω ότι οι κλινικοί χρειάζεται να κατανοήσουμε τον πολύπλευρο ρόλο της πνευματικότητας και θρησκευτικότητας στη ζωή των θεραπευόμενων. Χρειάζεται να μπορούμε να συζητάμε ανοιχτά αυτές τις πτυχές της ζωής και της ταυτότητας του θεραπευόμενου, όταν είναι κλινικά σχετικές, μπορεί να σχετίζονται με την ψυχολογική δυσφορία που βιώνει ή και δυσφορία που σχετίζεται με πνευματικά ή θρησκευτικά θέματα και να χρησιμοποιούν πολιτισμικά κατάλληλη γλώσσα και παρεμβάσεις που σέβονται την πνευματικότητα και τη θρησκευτικότητα των θεραπευόμενων. Εδώ θα σταθώ λιγάκι, γιατί πολλές φορές παρατηρείται, ακόμα και σε εμάς τους θεραπευτές, αυτό το φαινόμενο του microaggressions, δηλαδή μπορεί η γλώσσα μας, δεν είμαι σίγουρη πώς θα μπορούσα να το μεταφράσω καλά στα ελληνικά, αλλά μπορεί η γλώσσα μας με έναν έμεσο τρόπο να κατηγορεί ή να είναι επικριτική προς το θεραπευόμενο για κάποιες θρησκευτικές ή πνευματικές πεποιθήσεις ή πρακτικές ή αξίες τις οποίες ακολουθεί στη ζωή του. Επομένως, χρειάζεται εδώ να χρησιμοποιούμε μια γλώσσα η οποία θα σέβεται τη διαφορετικότητα του θεραπευόμενου σε σχέση με αυτά τα θέματα. Θα ήθελα εδώ να αναφέρω ένα παράδειγμα για να δείτε πώς οι δικές μας πεποιθήσεις μπορούν να επηρεάσουν τον τρόπο που μιλάμε για τους θεραπευόμενούς μας, ακόμα και μεταξύ μας οι θεραπευτές. Θυμάμαι στο παρελθόν μία ειδικευόμενη ψυχίατρο σε ένα πρόγραμμα
εκπαίδευση στη γνωσιακή ψυχοθεραπεία, που σε μία συνάντηση που συζητούσαμε ένα πνευματικό θέμα ενός θεραπευόμενου, θρησκευτικό μάλλον, σε μία ομαδική εποπτεία, ανέφερε γελώντας ότι όλοι οι θρησκευόμενοι θεραπευόμενοι θα έπρεπε να θεωρούνται ψυχοσικοί. Θα μου πείτε αυτή είναι μία ακραία άποψη, συμφωνώ, αλλά είναι πάρα πολύ σημαντικό για το θεραπευτή να είναι ενήμερος ότι έχει ή μπορεί να έχει διδαχτεί, μπορεί να έχει μάθει τέλος πάντων με κάποιο τρόπο πεποιθήσεις οι οποίες θα οδηγήσουν σε φτωχά αποτελέσματα όσον αφορά την αποτελεσματικότητα της θεραπείας, αλλά και μια αδύναμη, θα έλεγα, θεραπευτική σχέση. Θα ήθελα σε αυτή τη διαφάνεια, με αφορμή αυτή τη διαφάνεια, να τοποθετήσω την πνευματική και θρησκευτική επάρκεια κάτω από την ομπρέλα της πολιτισμικής επάρκειας. Ως θεραπευτές, έχουμε ευθύνη και υποχρέωση να καλλιεργούμε συνεχώς την πολιτισμική μας επάρκεια και τις δεξιότητες που την ακολουθούν. Στα αγγλικά αυτός ο όρος λέγεται multicultural competence και νομίζω ότι αν δεν είσαστε εξοικειωμένοι με μια τέτοια έννοια, θα ήταν καλό, υπάρχουν πάρα πολλά βίντεο, υπάρχει πάρα πολύ υλικό για να διαβάσετε στο διαδίκτυο και πάρα πολύ βέβαια και πάρα πολλά άρθρα επιστημονικά και κεφάλαια βιβλίων που αναφέρονται σε αυτό. Με την πολιτισμική επάρκεια αναφέρομαι στην ικανότητα του θεραπευτή, του κλινικού, να μπορεί να προσεγγίσει ένα θεραπευόμενο με ανοιχτό μυαλό και με σεβασμό για οποιαδήποτε διαφορετικότητα. Όταν λέω εδώ πολιτισμική επάρκεια, όχι εγώ, στη βιβλιογραφία αναφέρεται, δεν εννοούμε οπωσδήποτε μόνο την εθνικότητα, για παράδειγμα. Εννοούμε κάθε είδους διαφορετικότητα. Τα επίπεδα της ικανότητας, το φύλο, το σεξουαλικό προσανατολισμό, τη θρησκεία, προφανώς την εθνικότητα, το χρώμα, διάφορες ομάδες που μπορεί να ανήκει ο θεραπευόμενός μας, πολιτισμικές, αθλητικούς συλλόγους ή και άλλες ομάδες. Σε αυτό τον ιστότοπο που βλέπετε στο κάτω μέρος της διαφάνειας, νομίζω ότι είναι ένας πολύ χρήσιμος ιστότοπος, γιατί μπορείτε να βρείτε υλικό για το πώς μπορεί να αναπτύξει κανείς την επάρκειά του όσον αφορά την πνευματικότητα και τη θρησκευτικότητα. Να πω βέβαια εδώ ότι ένας τρόπος να μπορούμε να αναπτύξουμε αυτού του τύπου τις επάρκειες είναι το γνήσιο ενδιαφέρον, η γνήσια περιέργεια να συναντήσουμε άλλους ανθρώπους, να ακούσουμε για τη διαφορετικότητά τους, είτε αυτή αφορά την πνευματικότητα και τη θρησκευτικότητα, είτε άλλες πτυχές της ταυτότητάς τους. Όπως ανέφερα στην αρχή αυτής της ομιλίας, ένας λόγος που δεν υπήρχε εκπαίδευση σε δεξιότητες που αφορούν την πνευματικότητα και θρησκευτικότητα στα προγράμματα τα ψυχοθεραπευτικά, ήταν η έλλειψη κάποιων οδηγιών, κάποιων κατευθυντήριων οδηγιών σχετικά με το τι χρειάζεται να έχει ένας ψυχολόγος, ένας κλινικός, ένας θεραπευτής, για να μπορεί να δουλέψει με ασθενείς από διαφορετικά πνευματικά ή θρησκευτικά υπόβαθρα. Βλέπουμε λοιπόν εδώ, το 2022, δημοσιεύτηκε από την Αμερικανική Ψυχολογική Εταιρεία στο περιοδικό American Psychologist μία λίστα με στάσεις, γνώσεις, αλλά και δεξιότητες που χρειάζεται να έχει ένας ψυχολόγος, ένας κλινικός γενικότερα, για να μπορεί να δουλεύει με τους συγκεκριμένους θεραπευόμενους. Αρχικά, να δούμε ότι χρειάζεται να επιδεικνύουν ενσυναίσθηση, σεβασμό και εκτίμηση σε θεραπευόμενους που προέρχονται από διαφορετικά πνευματικά, θρησκευτικά ή κοσμικά υπόβαθρα και ομάδες. Κοσμικά σημαίνει ότι μπορεί να μην έχουν καθόλου πνευματικές ή θρησκευτικές αναζητήσεις. Να θεωρούν την πνευματικότητα και τη θρησκεία ως σημαντικές στοιχείες της ανθρώπινης διαφορετικότητας, όπως ακριβώς ανέφερα προηγουμένως, η φυλή, ο σεξουαλικός προσανατολισμός, το φύλο, η ηλικία κτλ. Να έχουν επίγνωση του δικού τους πνευματικού ή θρησκευτικού υπόβαθρου και να μπορούν να κατανοήσουν πώς αυτό επηρεάζει τη δουλειά τους με θεραπευόμενους, τόσο θεραπευόμενους των οποίων οι πεποιθήσεις ταιριάζουν με τις πεποιθήσεις του θεραπευτή, αλλά και θεραπευόμενους που έχουν διαφορετικές πνευματικές ή θρησκευτικές πεποιθήσεις από τον θεραπευτή. Όσον αφορά τη γνώση,
Οι ψυχολόγοι χρειάζεται να κάνουμε λίγο διάβασμα, οι θεραπευτές γενικότερα, να μπορούμε να κατανοήσουμε και να γνωρίζουμε αρκετά για διαφορετικές μορφές πνευματικότητας και θρησκείας, αλλά να σταναστραφούμε και άτομα από διαφορετικές πνευματικές και θρησκευτικές ομάδες. Θα πρέπει να κατανοούμε τις ομοιότητες και τις διαφορές των ενιών πνευματικότητα και θρησκευτικότητα, να μπορούμε να καταλάβουμε ότι πολλές φορές οι θεραπευόμενοι μας έχουν εμπειρίες οι οποίες σχετίζονται με την πνευματικότητα και την θρησκευτικότητα, αλλά δεν είναι απαραίτητο ότι μπορούν να τις ξεχωρίσουν από τα ψυχολογικά συμπτώματα που μπορεί να έχουν. Οι ψυχολόγοι χρειάζεται να καταλαβαίνουν ότι οι θρησκευτικές πεποιθήσεις δημιουργούνται σε κάποια φάση της ζωής, αναπτύσσονται, αλλά επίσης και μπορεί να αλλάξουν κατά τη διάρκεια της ζωής. Μπορεί να παίζουν πολύ μεγάλο ρόλο αυτές οι πεποιθήσεις και να υποστηρίξουν την ψυχολογική ευημερία και την ανάκαμψη από ψυχολογικές διαταραχές, ψυχολογικά προβλήματα. Κάποιες πεποιθήσεις, όπως είδαμε και πριν, θρησκευτικές ή πνευματικές, μπορούν να επηρεάσουν αρνητικά την ψυχική υγεία και γι' αυτό πρέπει να είμαστε ενήμεροι, αλλά και χρειάζεται να είμαστε ενήμεροι για νομικά και ηθικά ζητήματα που σχετίζονται με την πνευματικότητα και τη θρησκεία. Δεν είναι εύκολο να σας δώσω περισσότερες πληροφορίες, αλλά σας παραπέμπω στο συγκεκριμένο άρθρο που υπάρχει στη διαφάνεια και στο τέλος της παρουσίασης. Και όπως είπα, είμαι πρόθυμη να μοιραστώ τις διαφάνειές μου για να μπορέσετε να έχετε πρόσβαση στις πηγές αυτές. Όπως ανέφερα, οι θεραπευτές χρειάζεται να έχουν και κάποιες δεξιότητες. Δεξιότητες να δουλεύουν ενστικτικά και αποτελεσματικά με θεραπευόμενους από διαφορετικά θρησκευτικά και πνευματικά υπόβαθρα, να βοηθούν τους θεραπευόμενους να διερευνήσουν το θρησκευτικό ή το πνευματικό τους υπόβαθρο και να είναι και αυτοί πρόθυμοι να το κάνουν. Φυσικά να μπορούν να εντοπίσουν προβλήματα, να έχουν την ικανότητα να εντοπίσουν προβλήματα που σχετίζονται με την πνευματικότητα και τη θρησκευτικότητα, να είναι ενήμεροι και να παρακολουθούν τη βιβλιογραφία σχετικά με αυτά τα θέματα, έτσι ώστε να μπορούν να προσαρμόζονται ανάλογα και να δουλεύουν εντός των ορίων των προσόντων και της ικανότητάς τους. Πολλές φορές οι θεραπευτές θα πρέπει είτε να παραπέμψουν, είτε να συνεργαστούν με κάποιο άλλο θεραπευτή που μπορεί να έχει μεγαλύτερη γνώση σε αυτά τα θέματα ή κάποιον επόπτη, ή επίσης κάποιες φορές μπορεί να βοηθήσει και η συνεργασία ενός ατόμου που προέρχεται από τη θρησκεία του θεραπευόμενου, όπως ένας ιερέας, ένας πάστορας, ημάμις κτλ. Είμαι ενήμερη για το χρόνο, ότι έχει περάσει, οπότε θα είμαι αρκετά σύντομη και εδώ θα παραθέσω κάποιες μελέτες τις οποίες μπορείτε να αναζητήσετε και να διαβάσετε με μεγαλύτερη λεπτομέρεια. Αυτό που θα ήθελα να πω και είναι σημαντικό είναι ότι η ποιότητα της θεραπευτικής σχέσης επηρεάζεται από το πώς ο θεραπευτής διαχειρίζεται τα πνευματικά και θρησκευτικά θέματα και ανάγκες των θεραπευόμενων. Βλέπουμε λοιπόν εδώ μία μελέτη του 2021, την οποία βρέθηκε ότι η θεραπευτική συμμαχία ήταν ισχυρότερη για τους θρησκευόμενους θεραπευόμενους, των οποίων οι πνευματικές ή θρησκευτικές ανάγκες λήφθησαν υπόψη, σε σύγκριση με εκείνους, των οποίων οι ανάγκες αγνοήθηκαν. Επίσης, σε μία άλλη μελέτη του 2020, 135 συμμετέχοντες συμμετείχαν σε αυτή τη μελέτη και οι θεραπευόμενοι πίστευαν ότι οι θεραπευτές θα πρέπει να αναφέρονται σε θέματα πνευματικότητας, θρησκευτικότητας στη θεραπεία και αυτή η ανάγκη ήταν πιο έντονη για τους θρησκευόμενους θεραπευόμενους, αλλά όχι μόνο για αυτούς. Σε αυτή τη διαφάνεια αναφέρομαι σε μία έννοια η οποία έχει αποδειχθεί εμπειρικά ότι επηρεάζει και την ποιότητα της σχέσης της θεραπευτικής, αλλά και την έκβαση της θεραπείας και είναι μία δεξιότητα, αν μπορώ να την πω, ικανότητα που οι θεραπευτές θα πρέπει να φροντίσουμε να καλλιεργούμε. Αυτή η έννοια δεν είναι άλλη από την έννοια της πολιτισμικής ταπεινότητας, που ορίζεται ως μια διαπροσωπική στάση που είναι προσανατολισμένη στον άλλο όσον αφορά το πολιτισμικό υπόβαθρο και την εμπειρία του και χαρακτηρίζεται από σεβασμό και έλλειψη ανωτερότητας απέναντι στο πολιτισμικό υπόβαθρο και την εμπειρία του άλλου ατόμου. Νομίζω είναι πολύ σημαντική έννοια και ήθελα πάρα πολύ να τη συμπεριλάβω στη σημερινή ομιλία, έτσι, και αφορά όχι μόνο την πνευματικότητα και τη θρησκευτικότητα, αλλά όπως ανέφερα πριν και άλλες μορφές διαφορετικότητας των θεραπευόμενών μας.
Πριν κλείσω, θα ήθελα να αναφερθώ σε κάποιες μετααναλύσεις και συστηματικές ανασκοπήσεις που αφορούν την αποτελεσματικότητα ε, των μοντέλων που απαρτιώνουν των ψυχοθεραπευτικών μοντέλων που απαρτιώνουν διαστάσεις πνευματικές και θρησκευτικές. Βλέπετε ότι διάλεξα πάρα πολύ πρόσφατες μετααναλύσεις του 18, του 24, του 22 και του 23. Αυτά, τα αποτελέσματα αυτών των μετααναλύσεων ήταν ότι οι ψυχοθεραπείες οι οποίες είναι πιο απαρτιωτικές σε σχέση με τα θέματα πνευματικότητας και θρησκευτικότητας, σε σύγκριση με τα παραδοσιακά μοντέλα, υπερτερούν σε δείκτες που αφορούν την πνευματική ευημερία και είναι τουλάχιστον το ίδιο αποτελεσματικές σε σχέση με τα παραδοσιακά μοντέλα που δεν απαρτιώνουν τέτοιες έννοιες. Βλέπετε λοιπόν ότι είναι τα μοντέλα αυτά αποτελεσματικά για μία σειρά διαταραχών, όπως είναι η κατάθλιψη και το άγχος σε άτομα με χρόνιες συμπαθήσεις, αλλά και άλλες διαταραχές. Συνοψίζοντας, όπως είδαμε, η θρησκευτική και πνευματική διάσταση έχει αγνοηθεί για πάρα πολύ καιρό από τους ψυχοθεραπευτές, εξαιτίας λόγω της έλλειψης γνώσης και εκπαίδευσης. Ωστόσο, ένας μεγάλος όγκος ερευνών δείχνουν τη χρησιμότητα της απαρτίωσης αυτών των ενιών στην ψυχοθεραπευτική πράξη και τα ωφέλη που έχει και για τη θεραπευτική σχέση, αλλά και για την έκβαση κλινικών αποτελεσμάτων, όπως τη μείωση της κατάθλιψης, του άγχους κτλ., αλλά και την προαγωγή της πνευματικής ευημερίας. Με δεδομένο λοιπόν ότι 80% των ατόμων αυτού του πλανήτη πιστεύουν σε κάποια θρησκεία, νομίζω ότι είναι καιρός αυτά τα θέματα να πάψουν να αγνοούνται στην ψυχοθεραπευτική πράξη και οι θεραπευτές να αρχίσουμε να καλλιεργούμε την πνευματική μας επάρκεια και να εκπαιδευόμαστε σε δεξιότητες που αφορούν την απαρτίωση της πνευματικότητας και της θρησκευτικότητας στην κλινική μας πράξη. Σε αυτή τη διαφάνεια έχω συμπεριλάβει ενδεικτική βιβλιογραφία. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για την προσοχή σας και την υπομονή σας. Και σε αυτή τη διαφάνεια βλέπετε την διεύθυνση του email μου. Αν έχετε κάποιο ενδιαφέρον να σας στείλω τις διαφάνειες ή υλικό από αυτό που παρουσίασα, είμαι στη διάθεσή σας. Ευχαριστώ πολύ.